Σας επιστρέψαμε και σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάχνουμε φίλτρα. Και πάμε. Έχουμε εδώ τα πράγματά μας. Πρώτα θα φτιάξουμε ένα splash φίλτρο. Να βάλω λίγο ένα water bottle και για το άλλο φίλτρο μας. Έτοιμο. Βάζουμε nether wart για να γίνει από splash water bottle κάτι τέτοιο. Splash awkward point. Και πάμε θέλουμε αυτό. Αυτό δεν γίνεται. Θα φτιάξουμε ένα splash fire resistant. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Έτοιμο! Έτσι φτιάχνουμε τα splash φίλτρα μας. Και να το fire resistance. Με το fire resistance όταν κολυμπάτε στην μπάλα, στη λάβα δεν καιγόστε και όταν βρισκόσαστε μέσα σε φωτιά ούτε καιγόστε, ούτε πάλι. Τώρα θα φτιάξουμε ένα άλλο βόλτο. Ένα δύναμης. Αλλά δεν θα είναι πλάς. Κάτι ξέρεις. Κάτι έκανα. Φιλιακία. Ξέχασα το nether wart που το βρίσκουμε στο nether castle. Instant health. Έτοιμο, τώρα βάζουμε αυτό που πάμε. Πάντα nether wart από κάτω. Πρέπει. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Να το φίλτρο δύναμης. Και να το. Regenerator. Θα βάλουμε άλλα blocks. Το στην άκρη και το μεγάλο. Δεν Ναι, πέφτει τώρα. Σταμάτα μου. Ας σβήσει το άλλο κάτω. Ρε μάνα! Ισχύει. Να ξέρετε ότι στο επόμενο βίντεο θα δείξουμε πώς να δίνουμε όνομα για όσους δεν ξέρετε σε ένα εργαλείο μας. Να ξέρετε είναι τέλειο.
Πού είναι αυτό που ήθελα, να τα έχουμε έτοιμα.